Γεια σας, είμαστε η ομάδα Ταχύτης και εκπροσωπούμε την Erasmus Γερμανική Σχολή στο μαθητικό διαγωνισμό Formula 1 in Schools. Αφού μελετήσαμε πρώτα την αεροδυναμική και σχεδιάσαμε πρώτα διάφορα σχέδια σε χαρτί, καταλήξαμε στο τελικό, το οποίο και θεωρήθηκε στο καλύτερο. Στη συνέχεια μεταφέραμε τα σχέδια αυτά στο SolidWorks. Τα παιδιά στα πλαίσια της κατασκευής του αυτοκινήτου της Formula 1 εξετάσαν τις δυνατότητές του. Ενδεικτικά σας αναφέρω ότι το πρόγραμμα SolidWorks, το οποίο χρησιμοποιούμε για την κατασκευή του αυτοκινήτου, διδάσκεται σε πολυτεχνικές σχολές σε μεταπτυχιακό επίπεδο. Μετά το τέλος του σχεδίου, πραγματοποιήσαμε φλό ανάλυσης για να παρατηρήσουμε πώς συμπεριφέρεται ο αέρας κατά την κίνηση του οχήματος. Έτσι, εμπνεύσαμε τα προβλήματα και προβήκαμε σε βελτιώσεις για την ενίσχυση της αεροδυναμικής του οχήματος. Για την κατασκευή του οχήματος, χρησιμοποίησαμε μηχάνημα CNC με το οποίο κόβουμε το ξύλο μπάλσα ανάλογα με τα σχέδιά μας. Το project αυτό απαιτούσε καθημερινή συνεργασία και πολύ καλή οργάνωση χρόνου. Σημαντικό ρόλο σε αυτό έπαιξαν τα social media. Για να επιτύχουμε τους στόχους μας, έπρεπε να καλύψουμε ένα αρκετά μεγάλο budget. Έτσι, ήρθαμε σε επικοινωνία με αρκετά γενναιόδορους χορηγούς, οι οποίοι κατάφεραν να καλύψουν τα έξοδά μας. Στα πλαίσια του διαγωνισμού, όπως στο φυσικό, έπρεπε να προωθήσουμε την ομάδα μας. Έτσι, εμφανιστήκαμε στην τηλεόραση, αλλά και προβληθήκαμε στις σελίδες. Επίσης, δημιουργήσαμε αφήσεις, βροχελάκια, μπρελό και φυλάδια ταχύτητας. Ωστόσο, πέρα από την προώθηση της ομάδας μας, αναδείξαμε το φιλανθρωπικό μας πρόσωπο, συγκεντρώνοντας χρήματα για το Γενικό Νοσοκομείο Πέδων Πεντέλης. Γιατί πιο σημαντικό από την επιτυχία της ομάδας μας είναι να κάνουμε τον κόσμο λίγο καλύτερο. Στο διαγωνισμό Φόρμουλα 1, στα σχολεία, βρεθήκαμε μάλλον τυχαία, αλλά η συνέχεια ξεπέρασε κατά πολύ τις προσδοκίες μας. Τα παιδιά ανταποκρίθηκαν με ενθουσιασμό, έκαναν πραγματικά επαγγελματική δουλειά, τους καμαρώσαμε και πιστεύουμε ότι όλα θα πάνε καλά και θα είναι μέσα στις ομάδες που θα διακριθούν.